προτείνω σ' ό,τι μου αρέσει. Αυγουστίνα, μην κλαις. Με παρεξήγησες. Δεν παρεξήγησα τίποτα, φίλε. Όχι, σε παρακαλώ, να σου εξηγήσω. Σε παρακαλώ. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα, Τι να κάνω? φύγε. Μη στέκεσαι εκεί έτσι, τηλεφώνησε τον Όχι, παπά όχι μου. τον παπά σου. Τι να πω στον Έντγκαρ, ότι είμαστε μόνοι μας εδώ θα με σκοτώσει. Πάρε τον παπά μου. Όχι, όχι, δεν τον παίρνω. Τι έπαθες? Δεν μπορώ να ανασάνω. Θα ανοίξω το παράθυρο. Όχι, πάρε τον Τι παπά θέλεις μου. πια, αποφάσισε. Πάρε τον παπά μου. Όχι. Ναι, Ντολορές. η Λάουρα είμαι, ποιος είναι? Λάουρα, τι βλάκα, συζήτησα την Αρέγη. Γκίτο, εσύ είσαι, τι θέλεις? Να μιλήσω με την Ντολόρες. Όχι, δεν είναι εδώ, έφυγε. Τι εννοείς, πότε θα έρθει? Δεν ξέρω, βγήκε έξω με τη μαμά μου. Ξέρεις που πήγανε? Γκίτο, σου είπα ότι δεν ξέρω. Πες μου, αλλιώς θα το κλείσω. Όχι, όχι, Λάουρα, σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Είναι επίγον. Μη με τρομάζεις, τι συμβαίνει? Μπράβο. Έτσι, χαλαρώστε. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Έλα μέσα, Λάουρα, σε Τι παρακαλώ. έκανες, Γκίτο? Δεν έκανα τίποτα, τρελάθηκε. Λάουρα, προσπάθησε να με βιάσει. Τι? Όχι, όχι, σου εξήγησα. Από αγάπη το έκανα. Νόμιζα πως το ήθελε κι αυτή όπως κι εγώ. Ότι ήταν έτοιμη για. Εντάξει, εντάξει, κατάλαβα, Γκίτο, μην ανησυχείς. Εντάξει. Θέλω να σου εξηγήσω. Σκάσε, Όχι, επιτέλους. εσύ σκάσε. Έχετε ο μπαμπάς μου. Και σταμάτα να κλείσει. Αυγουστίνα, πριν πάρουμε τηλέφωνο τον μπαμπά σου, πρέπει να μιλήσουμε. Έλα μαζί μου, έλα. Έλα, πάμε. Ναι, μα. Κορίτσια μου, είπατε ψέματα, Τι? Είστε καλύτερες και από επαγγελματίες. Είστε αληθινές θεές, Δηλαδή μας προσλαμβάνεις για τη δουλειά. Φυσικά. Υπάρχει όμως ένα μικρό προβληματάκι. Τι? Υπάρχουν κάποια γραφειοκρατικά για τις πληρωμές. Μπορεί οι επιταγές να είναι έτοιμες αύριο ή σε 2 μέρες, το πολύ. Καλά, δεν πειράζει, μην Εντάξει. ανησυχείς. Να σε ρωτήσω κάτι. Η εταιρεία έχει μπούτι και στο Λονδίνο? Όχι ακόμα, γιατί? Γιατί έχω συγγενείς εκεί. Ανήκουν στην ανώτερη τάξη και φυσικά θα ήθελα πολύ να με καμαρώσουν. Αυτό δεν θα γίνει, όμως θα υπάρξουν αφήσεις. Αφήσεις. Όχι, δεν το πρέπει να μάθει πιστεύω. κανείς ότι πόζαρα. Γιατί? Ηρέμησε. Οι αφήσεις θα μπουν μόνο μέσα στα καταστήματα. Όχι. Ποιος δεν πρέπει να το μάθει? Ο φίλος μου και ο μπαμπάς μου θα με σκοτώσουν και οι δυο μαζί. Πιλάρ, δεν πρόκειται να τις δουν. Κανείς δεν δίνει σημασία από αυτούς σε γυναικεία περιοδικά και βιτρίνες. Κατάλαβες? Εντάξει. Περίεργο. Δεν περιμένω κανένα τέτοια ώρα. Ποιος είναι? Ο Μάξιμο Κάμπερ, ο ανιψιός της Κλάρας. Και η Σόλη Ριβαρόλα, το σούπερ μοντέλο της καμπάνιας. Υπάρχει πρόβλημα. Δεν πρέπει να μας δει. Τους ξέρουμε. Όχι, θέλουμε να κρυφτούμε κάπου. Μπορούμε. Ναι, πηγαίνετε από την πίσω πόρτα. Πήγαινε και εσύ μαζί τους. Τι συμβαίνει, θα περιμένουμε πολλή ώρα. Δεν έχω πολύ χρόνο. Έρχομαι. Λουχάν. Γιατί δεν πίνεις κάτι? Όχι. Θέλω να τον δω. Όχι, όχι, μείνε εδώ, θα μας φωνάξουν. Μα πρέπει να μάθω. Θα μας πούν αργότερα, τώρα θα ενοχλήσεις. Ξέρεις κάτι, νομίζω πως ξέρω ποιος είναι αυτός ο κύριος. Λυπάμαι πολύ, όμως τα άτομα για την καμπάνια έχουν ήδη επιλεγεί. Έχω βγάλει και τις φωτογραφίες. Τελειώσαμε δηλαδή. Καταλάβατε? Μάλλον εσύ δεν κατάλαβες. Είμαι ο ανιψιός της ιδιοκτήτριας, εκείνη που σε πληρώνει. Προσπάθησε να καταλάβεις. Αχα, ναι. Κάτι άλλο? Ναι, είσαι υπάλληλος και θα κάνεις ό,τι σου λένε οι εργοδότες σου. Και εγώ σου λέω να πετάξεις το φιλμ μαζί με όλες τις φωτογραφίες που έχεις τραβήξει και να φωτογραφίσεις τη φίλη μου. Ξεκινάμε. Κανένας ανόητος δεν θα μου πει εμένα τι να κάνω. Καταλαβες? Ιδίως στο χώρο μου. Άντε, φύγετε από εδώ τώρα. Κοίτα, δεν θα μαλώσουμε, αλλά σε προειδοποιώ. Φύγετε από εδώ. Δίνε του. Κάνε κάτι, Μάξι, σε παρακαλώ. Ρισκάρεις τη θέση σου, ξέρεις. Βγες έξω πριν σου πάω στα Εμείς μούτρα. δεν ηλίθιε. τελειώσαμε, όμως τελείωσε μικρή σου καριέρα ως φωτογράφος. Πάμε. Ναι, είναι ο Μπλάς Γερέντια. Όμως σας παρακαλώ μην πείτε τίποτα. Γιατί? Γιατί έτσι. Γιατί έτσι. Υποσχεθείτε μου, παρακαλώ. Δώσε μου ένα λόγο.
Τον ξέρω τον Μπλας. Αν μάθει όταν ξυπνήσει ότι ξέρουν όλοι τι συνέβη, θα στεναχωρεθεί πολύ. Λουχάν, θέλω να καταλάβεις ότι είμαι μαζί σου. Όμως αυτά που μου λες είναι ακατανόητα. Ορκιστείτε ότι δεν θα πείτε τίποτα. Σας παρακαλώ, ορκιστείτε. Τι συνέβη? Τι συνέβη? Τι μηχάνημα είναι αυτό? Ηρέμησε. Απαντήστε μου. Τι έγινε? Ηρέμησε, σε παρακαλώ πολύ. Θα μας πούν σε λίγο τι έγινε. Λουχάν. Γιατρέ! Ναι, Πώς είναι, τι συνέβη? είχε μια επιπλοκή, έπαθε καρδιακή προσβολή, όπως ευτυχώς τον επαναφέραμε. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Δεν γνωριστήκαμε. Είμαι ο Ματίας Μιράντα, ο κηδεμόνας της Δεσποινίδος. Παύλο Ρωσίνη, τι κάνετε? Καλά. Δηλαδή ο Μπλας είναι καλύτερα τώρα? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι πως εγκεφαλικά είναι νεκρός. Δυστυχώς και αυτό είναι μη αναστρέψιμο. Όχι. Αυτό που του συνέβη ήταν μια αντίδραση. Ναι. Τι εννοείς, δεν καταλαβαίνω. Μαλώναμε στο δωμάτιό του και ο Μπλας μας άκουσε. Γι' αυτό έπαθε έμφραγμα. Ήθελε να με υπερασπιστεί. Ήταν ένστικτώδης αντίδραση. Όχι. Μην τρέφεις ελπίδες. Δυστυχώς δεν μπορεί να αντιδράσει σε εξωτερικά έρευνα. Πιστεύετε ότι θέλετε? Είμαι σίγουρη ότι ήθελε να επικοινωνήσει μαζί μου. Αντέδρασε. Σε ευχαριστώ, που έμεινες μαζί μου όλο το απόγευμα. Σε ευχαριστώ. Τίποτα. Όμως δεν φαίνεται να περάσει καλά. Τι να κάνω, δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι τη Μαρίζα. Ακόμη. Ναι, τι να κάνω. Σκέφτομαι όλα αυτά που έκανα μόνο για χάρη της. Παράτησα ακόμα και τα πατίνια γιατί δεν ήθελε. Και νιώθω άσχημα που με παράτησε. Με πρόδωσε. Με πρόδωσε. Κανείς δεν με έχει προδώσει έτσι. Τώρα μου τα γυρνάς. Την περασμένη φορά μου είπες ότι η Μαρίζα σου είπε την αλήθεια. Ναι, τώρα δεν μιλάω γι' αυτό. Ούτε που έκατσε να σκεφτεί αν νιώθει κάτι για μένα. Να δει μήπως έχουμε κάτι σοβαρό. Δες όμως και τη θετική πλευρά. Δεν κράτησε πολύ και έτσι τώρα μπορείς να την ξεχάσεις εύκολα. Δεν μπορώ. Σκέψου το. Δεν μπορώ να την ξεχάσω. Δεν μπορώ με τίποτα. Σκέψου αυτά που σου αρέσουν. Κοίτα να χαλαρώσεις. Αν θες σου δανείζω τη σανίδα μου μέχρι να πάρεις άλλη. Όχι, δεν θέλω. Έλα, καλό θα δεν σου κάνει. θέλω. Έχω άλλα σχέδια. Δεν θέλω. Τι, θα πάρεις σκούτερ? Όχι. Θα εκδικηθώ τη Μαρίζα. Έλα τώρα, αφού μου είπες πως έκανες ό,τι μπορούσες. Και αυτή πάντα πιστεύει τον Παύλο. Ακριβώς. Να γιατί. Δηλαδή? Πρέπει να αλλάξω στρατηγική. Θα καταστρέψω την καλύτερη της φίλη, τη Λουχάν. Περίμενε, Ξαβιέ. Μήπως το παρατραβάς? Η Λουχάν είναι Για άσχετη. μένα ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Αν πρέπει να καταστρέψω τη Λουχάν για να καταλάβει η Μαρίζα πόσο με πλήγωσε, θα το κάνω. Μην ανησυχείς, θα σου δώσω άδεια και θα δικαιολογήσω τις απουσίες σου. Σας ευχαριστώ. Αλήθεια ευχαριστώ. Τι κάνετε? Λοιπόν, αν θέλετε μπορείτε να τον δείτε τώρα. Πήγαινε εσύ. Εγώ θα μιλήσω με τον γιατρό. Ευχαριστώ. Πείτε μου. Απλώς θα ήθελα να ξέρω αν πρόκειται να αναρρώσει. Αυτό είναι απολύτως αδύνατο. Αυτό που του συνέβη είναι λογικό δεδομένη της κατάστασής του. Όλα τα ζωτικά του όργανα καταστρέφονται σιγά σιγά. Θα πεθάνει. Κατάλαβα. Θα ήθελα να σας δώσω μια συμβουλή, χωρίς παρεξήγηση. Πείτε μου. Κάποιος πρέπει να εξηγήσει στο κορίτσι ότι αυτό που πιστεύει είναι μια φαντασίωση. Θα ήθελα πολύ να της δώσω έστω και μια ελπίδα. Όμως δεν μπορώ. Η μικρή θα πρέπει να καταλάβει πως το μόνο που μπορεί να γίνει είναι να περιμένουμε. Το αναποφεύγω. Εκτιμώ την ειλικρίνεια σας. Θα το φροντίσω. Τα λέμε.